Όμιλος εταιριών Ανδρομέδα. Η ανερχόμενη δύναμη στη μεσογειακή ιχθυοκαλλιέργεια. Η Ανδρομέδα ιδρύθηκε έχοντας ως κινητήρια δύναμη το πάθος των ανθρώπων της για τη θάλασσα και τα ψάρια. Με την υποστήριξη της Global Finance και την καθοδήγηση έμπειρης διοικητικής ομάδας, η Ανδρομέδα εξελίσσεται σε ένα δυναμικό όμιλο εταιριών με στόχο να εδραιωθεί ως σημαντική δύναμη στη μεσογειακή ιχθυοκαλλιέργεια. Σύμφωνα με το στρατηγικό σχεδιασμό, σήμερα η εταιρεία δραστηριοποιείται παραγωγικά σε 3 χώρες: Ελλάδα, Ισπανία και Αλβανία. Επιτυχάνοντας δυναμική ανάπτυξη από την ίδρυσή της έως σήμερα, η Ανδρομέδα κατατάσσεται στις κορυφαίες εταιρείες του κλάδου της ελληνικής ιχθυοκαλλιέργειας. Με κεντρικά γραφεία στην Αθήνα και παραγωγικές εγκαταστάσεις, κυρίως στη Δυτική Ελλάδα, η εταιρεία δραστηριοποιείται στην παραγωγή και πώληση γόνου και νοπών ψαριών, λαβράκι, τσιπούρα και άλλα μεσογειακά είδη. Το όνομα Ανδρομέδα ταυτίζεται με την παραγωγή γόνου ανώτερης ποιότητας. Η ανάπτυξη προγράμματος γενετικής επιλογής έχει πετύχει τη συνεχή αναβάθμιση της ποιότητας του γόνου, προσφέροντας στην εταιρεία ένα μοναδικό ανταγωνιστικό πλεονέκτημα. Ο ιχθυογεννητικός σταθμός εφαρμόζει προηγμένη τεχνολογία στην παραγωγή γόνου. Χρησιμοποιώντας βιολογικά φίλτρα, έχουμε αναπτύξει ένα σύστημα ανακύκλωσης νερού, το οποίο προστατεύει από ασθένειες τα νεαρά ιχθύδια και μειώνει την κατανάλωση νερού. Οι μονάδες εκτροφής ψαριών της Ανδρομέδας στην Ελλάδα είναι οργανωμένες σε πάρκα στην περιοχή της Βόνιτσας, στον Αστακό, στην Ιγουμενίτσα και την Σέριφο, με ετήσια συνολική παραγωγική δυναμικότητα 5.800 τόνων. Η διαχείριση της παραγωγής μας μέσα από το Κέντρο Υποστήριξης Μονάδων Εκτροφής εξασφαλίζει χαμηλότερο κόστος παραγωγής, καλύτερο έλεγχο, σωστό προγραμματισμό και υψηλή ποιότητα υπηρεσιών. Η εταιρεία διαθέτει 2 μοντέρνα συσκευαστήρια, ένα στη Βόνιτσα και ένα στην Ιγουμενίτσα, με συνολική ετήσια παραγωγική δυναμικότητα 9.000 τόνων αναβάρδια. Τα συσκευαστήριά μας είναι κοντά στις μονάδες εκτροφής, ώστε να μεσολαβεί ελάχιστος χρόνος από την εξαλίευση έως την συσκευασία και την αποθήκευση. Η σωστή διαχείριση των ψαριών έχει σαν αποτέλεσμα την ποιοτική υπεροχή των προϊόντων μας. Τα συσκευαστήριά μας βρίσκονται κοντά στα κύρια εξαγωγικά λιμάνια Πάτρα και Ιγουμενίτσα, προσφέροντας το πλεονέκτημα να φτάνουν τα ψάρια μας στους πελάτες στο εξωτερικό μία ημέρα πιο φρέσκα σε σύγκριση με τους περισσότερους Έλληνες παραγωγούς. Το 70% των πωλήσεών μας κατευθύνεται στις ευρωπαϊκές αγορές, κυρίως της Ιταλίας, της Ισπανίας, της Γαλλίας, της Γερμανίας και της Αγγλίας. Τον Μάιο του 2008 ολοκληρώθηκε η εξαγορά του ισπανικού ομίλου Aquimar, ενός εκ των σημαντικότερων ομίλων ιχθυοκαλλιέργειας της Ιβηρικής Χερσονήσου. Η Aquimar δραστηριοποιείται στην παραγωγή και την εμπορία νοπών ψαριών, καθώς και προϊόντων προστιθέμενης αξίας. Η Aquimar, με παραγωγική δυναμικότητα 3.000 τόνων και δυνατότητα επέκτασης στους 10.000 τόνους μέχρι το 2011, αποτελεί μια εξαιρετική πλατφόρμα ανάπτυξης των δραστηριοτήτων μας στην Ισπανία και στις γειτονικές χώρες. Ένα ισχυρό ανταγωνιστικό πλεονέκτημα της Aquimar στην τοπική αγορά είναι η πραγματοποίηση νυχτερινών αλλιεύσεων και πρωινών παραδόσεων, προσφέροντας στον πελάτη τα φρεσκότερα ψάρια. Οι εγκαταστάσεις βρίσκονται στην Μπουριάνα, 60 χιλιόμετρα από τη Βαλέντσια, και περιλαμβάνουν μοντέρνα μονάδα μεταποίησης με ετήσια δυναμικότητα 3.500 τόνων αναβάρδια, προσφέροντας ευρεία γκάμα προϊόντων που ικανοποιεί τις απαιτήσεις του σύγχρονου καταναλωτή.
Ο κύριος όγκος των πωλήσεων κατευθύνεται σε σούπερ μάρκετ και χονδρεμπόρους στην ισπανική αγορά, ενώ πραγματοποιούνται εξαγωγές σε γειτονικές χώρες. Τον Μάρτιο του 2008 ξεκινήσαμε την παραγωγική μας δραστηριότητα στην Αλβανία. Η κίνηση αυτή μας δίνει τη δυνατότητα οργανικής ανάπτυξης με ανταγωνιστικό κόστος παραγωγής. Η παραγωγική δυναμικότητα έχει τη δυνατότητα επέκτασης στους 5.000 τόνους μέχρι το 2011. Οι εγκαταστάσεις βρίσκονται κοντά στην Ελλάδα και την Ιταλία, χώρες οι οποίες μαζί με την Ισπανία αντιπροσωπεύουν τις κύριες αγορές κατανάλωσης των προϊόντων μας στην Ευρώπη. Από την Αλβανία μπορούμε μελλοντικά να εκμεταλλευτούμε την πρόσβαση στις αναπτυσσόμενες βαλκανικές χώρες. Οι πρόσφατες εταιρικές κινήσεις έχουν θέσει τα θεμέλια για ισχυρή οργανική ανάπτυξη με παραγωγική δυνατότητα 100 εκατομμύρια εχθή διαγώνου και 22.000 τόνους νοπά ψάρια μέχρι το 2011. Η ολική ποιότητα, η καινοτομία, η προστασία του περιβάλλοντος και η άριστη εξυπηρέτηση των πελατών αποτελούν κοινές αξίες όλων των εταιριών του ομίλου. Τα τμήματα έρευνας και ανάπτυξης του ομίλου μας στοχεύουν στη συνεχή βελτίωση της ποιότητας των ψαριών και των οργανοληπτικών τους χαρακτηριστικών και συμμετέχουν ενεργά σε διεθνή προγράμματα συνεργαζόμενα με κορυφαία πανεπιστήμια και ερευνητικά κέντρα. Εφαρμόζουμε τις υψηλότερες προδιαγραφές και διαδικασίες σε όλα τα παραγωγικά στάδια προκειμένου να διασφαλίσουμε την άριστη ποιότητα των προϊόντων μας. Τρέφουμε τα ψάρια μας με ποιοτικά ανώτερες θρεπτικές τροφές βασισμένες σε ιχθυάλευρα και ιχθυέλαια που προέρχονται από την ελεύθερη αλληλεία. Δεν χρησιμοποιούμε γενετικά τροποποιημένα συστατικά. Τα προϊόντα μας καλύπτουν όλες τις απαιτήσεις της νομοθεσίας για την ασφάλεια των τροφίμων και ικανοποιούν πλήρως τις πιο αυστηρές προδιαγραφές των πελατών μας. Είμαστε πιστοποιημένοι κατά ISO 22000 και ISO 9001 για όλα τα στάδια της παραγωγικής διαδικασίας, από τον ιχθυογεννητικό σταθμό μέχρι τον τελικό πελάτη. Οι εγκαταστάσεις και τα συστήματά μας διασφαλίζουν την πλήρη ιχνηλασιμότητα και την ασφάλεια των παραγόμενων προϊόντων. Η προστασία του περιβάλλοντος αποτελεί προτεραιότητα για τον όμιλό μας. Εκτρέφουμε τα ψάρια μας σε συνθήκες που ταιριάζουν στις βιολογικές τους ανάγκες, σε πεντακάθαρα νερά. Φροντίζουμε το περιβάλλον χρησιμοποιώντας σύστημα ανακύκλωσης νερού στον ιχθυογεννητικό σταθμό. Διαθέτουμε βιολογικό σύστημα καθαρισμού στο συσκευαστήριο. Ανακυκλώνουμε τα στερεά απόβλητα των υλικών που χρησιμοποιούνται στην παραγωγή των προϊόντων μας. Όλες οι εταιρείες του ομίλου μας έχουν ανεπτυγμένο το αίσθημα της κοινωνικής ευθύνης, προάγοντας την ευημερία των υπαλλήλων μας και συμβάλλοντας στην πρόοδο των τοπικών κοινωνιών όπου δραστηριοποιούμαστε. Οι άνθρωποι μας είναι η δύναμή μας. Είναι παθιασμένοι με τη δουλειά τους και αφοσιωμένοι στην επίτευξη ενός κοινού στόχου: να παράγουν ποιοτικά, ασφαλή και θρεπτικά προϊόντα ιχθυοκαλλιέργειας που ικανοποιούν πλήρως τις απαιτήσεις των συνεργατών μας και των τελικών καταναλωτών. Ο όμιλος Ανδρομέδα σταθερά ισχυροποιεί την θέση του στη μεσογειακή ιχθυοκαλλιέργεια, πραγματοποιώντας το όραμά του να εδραιωθεί ως σημαντική δύναμη στον κλάδο. Μέσα από την παρουσία μας στις κύριες αγορές προσφέρουμε άριστη εξυπηρέτηση πελατών, παραδίδοντας τα φρεσκότερα ψάρια, ικανοποιώντας τις απαιτήσεις των πελατών μας τόσο σε ποιότητα όσο και σε είδη, μεγέθη και ποσότητες. Η ισχυρή παραγωγική δυναμικότητα, η ανάπτυξη τοπικών δικτύων διανομής, η τεχνογνωσία και ο πλήρης έλεγχος στην παραγωγή γόνου και ψαριού σταθερά ισχυροποιούν τη θέση της Ανδρομέδα στην αγορά. Αν το πάθος σας βρίσκεται στην θάλασσα, απολαύστε την εμπειρία της συνεργασίας με τον όμιλο Ανδρομέδα.